Μου επιτρέπετε να πω ένα τραγούδι από τα ουσιαστικά, θα έλεγα έτσι, θεμελιώδη τραγούδια αυτού του λεγόμενου έντεχνου τραγουδιού. Αλλά υπάρχει κι άλλος λόγος που θα το πω αυτό το τραγούδι. Είναι από τα ωραία τραγούδια του Σταύρου Ξαρχάκου και το ακούσαμε και το μάθαμε όλοι από τον Νίκο Ξυλώρη. Νιώθω μέσα μου έτσι ένα τσιμπηματάκι ότι πρέπει τώρα που είμαστε εδώ στον τόπο του κάπως να επικοινωνήσουμε. Πώς να σου πάσω μέσα μου την ομορφιά του ουρανός δικός μου, η θάλασσα στα να με